Είναι με πραγματική χαρά και συγκίνηση που σας απευθύνω τον λόγο και τελικά το Δημαρχείο του Ύψωνα ήταν πολύ μικρό για να αντέξει την αγάπη και τη στήριξή σας. Θα ήταν πραγματικά παράληψή μου να μην ευχαριστήσω όλους τους επίσημους προσκεκλημένους και όσους μίλησαν από εδώ, από το βήμα και με τίμησαν με την παρουσία τους. Αλλά μεγαλύτερη ακόμα μου παράληψη θα ήταν να μην ευχαριστήσω όλους εσάς που διαχρονικά με στηρίζετε με την αγάπη σας και είμαστε εδώ που είμαστε σήμερα. Φίλες και φίλοι, έχουν μείνει μόνο 60 μέρες για την κάλπη. Είναι όσες χρειάζονται για να φέρουμε την νίκη στη Δυτική Λεμεσό. Στις 9 Ιουνίου θα καλεστούμε να εκλέξουμε ένα νέο θεσμό. Ο Ύψωνας, το Κολόσσι, το Τραχώνι, η Επισκοπή, η Ερήμη, το Ακροτήρι, ο Ασώματος και η Σωτήρα και το Καντού θα είναι πλέον μια νέα οντότητα, με έναν δήμαρχο. Ο δήμαρχος έχει είτε καλός είτε κακός και υπερεξουσίες. Θέλουμε έναν δήμαρχο, ο οποίος όπως είπα πριν θα έχει ανθρώπινο πρόσωπο. Θα είναι έγνοια του ο δημότης και δεν θα βλέπει τους άλλους αφιψηλού. Ο νέος δήμος θα έχει να αντιμετωπίσει πάρα πολλά προβλήματα. Όμως θα έχει να αντιμετωπίσει άλλες τόσες προοπτικές. Δεν σας υπόσχομαι ότι έχω μαγικό ραβδί και θα λύσω τα προβλήματα μας όλα από τον πρώτο καιρό. Όμως να ξέρετε ότι είμαι αποφασισμένος και έχω την όρεξη να δουλέψω σκληρά για το αύριο που μας αξίζει. Από το δικό μου στόμα δεν θα ακούσετε ένα λόγο να σας πω να μην ψηφίσετε τον ανθυποψήφιο μου. Μπορώ να σας πω όμως 100 διαφορετικούς λόγους για να ψηφίσετε εμένα. Οι εκλογές είναι ομαδικό παιχνίδι. Δεν είναι ατομικό. Ποτέ κανένας δεν κατάφερε να κερδίσει εκλογές εις και μόνος. Και είμαι σίγουρος ότι με την δική σας στήριξη και αγάπη στις 9 Ιουνίου θα φέρουμε νικηφόρο αποτέλεσμα.